Δες καιρό που έβρικε ο φούρνος να χαλάσει, που έφτιαχνα κανένα ψητό στη φέξη και στη χάση. Αυτά τα μπερεκέτια, αφού δεν βρίσκεις μας τώρα να κάνει μερεμέτια. Για κάθε του επίσκεψη θέλει ένα πενηντάρι, κι αν τύχει να είναι φίλος σου ζητάει τριαντάρι. Πάνε και φταίδες οι ψητοί, πάνε τα παπουτσάκια, πάνε τα κέικ, τα σουφλέ, πάνε τα κουλουράκια. Πάει κι ο τζιέρος αρμάς, πάνε τα τσουρεκάκια, τα κρουασάν, τα πενιρλί, πάνε τα σαραγλάκια. Φτώχεια που μας γονάτισες